Λοιπόν, πάμε να αλλάξουμε θέμα και κλίμα και πάμε να βρούμε τη Βίκη Καλοφωτιά. Η Βίκη είναι στη Νέα Ιωνία σε ένα πρωτότυπο θέμα, το οποίο μας ενημέρωσε η κυρία Μιχαηλίδου γι' αυτό, καθώς ο Δήμος έχει βάλει αισθητήρες αντικοινωνικής στάθμευσης. Βίκη, καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, ακριβώς έτσι. Λοιπόν, και πρόκειται για τον πρώτο Δήμο, ο οποίος εγκαθιστά τέτοιους αισθητήρες ελέγχου αντικοινωνικής στάθμευσης. Βρίσκεται ένας εδώ μπροστά μας, δείχνει ο συνάδελφος Οπερατέρ. Ο Δήμαρχος, ο κύριος Παναγιώτης Μανούρης, θα μας πει περισσότερες λεπτομέρειες, όπως επίσης και πώς ενεργοποιεί αλλά και λειτουργεί ο μηχανισμός. Καλή σας μέρα. Καλημέρα κύριε Τζούνο, καλημέρα κύριε Κούτρα. Καλημέρα κύριε Δήμαρχε. Εδώ έχουμε το γνωστό πρόβλημα της προσβασιμότητας. Το αντιμετωπίζουμε βάζοντας εν πρώτης 130 αισθητήρες αποτρεπτικής αντικοινωνικής στάθμευσης. Εδώ είναι η ράμπα ΑΜΕΑ, όπως βλέπετε. Σε όλο το εμπορικό κέντρο και όχι μόνο θα μπουν τέτοιοι αισθητήρες. Μετά, ανάλογα με τη ρύθμιση, από μισό ή ένα λεπτό, αφού κάτσει ένα αυτοκίνητο εδώ, δίνεται αμέσως το σήμα σε εφαρμογή που έχει η Δημοτική Αστυνομία, δίπλα μου στο κινητό του τα παιδιά. Ναι. Γίνεται ο έλεγχος και κατόπιν, έχοντας ο κάθε ένας από τα όργανα εδώ θερμικό εκτυπωτή στα χέρια του, μπορεί να βγάλει το πρόστιμο επιτόπου. Είναι ακριβώς δίπλα μας, το πρόστιμο εκτυπώνεται από το θερμικό εκτυπωτή. Μόλις γίνει η αναγνώριση και η επιβεβαίωση της παράνομης στάθμευσης, μας λύνει τα χέρια, διότι καταλαβαίνετε ότι έχουμε και λιγότερο προσωπικό στη Δημοτική Αστυνομία, αλλά και η επιτόπου παρουσία μας έχει να κάνει. Δηλαδή, για να το κάνουμε λίγο διαφορετικά, μισό λεπτό. Αν πάω και παρκάρω εγώ στο σημείο, τι μου συμβαίνει? Σε μισό με ένα λεπτό δίνεται το σήμα, οπότε είναι σε κίνηση στο εμπορικό κέντρο πάντα ένας ή δυο αστυνομικοί μας. Μάλιστα. Έρχονται εδώ, αμέσως έχουν την επιβεβαίωση προστίμου μέσα από το θερμικό εκτυπωτή, τυπώνουν και το πρόστιμο, το αφήνουν στο αυτοκίνητο. Και αυτοί οι αισθητήρες... Έχει γίνει η παράβαση. Αυτοί οι αισθητήρες, κύριε Δήμαρχε, θα είναι μόνο στις ράμπες για άτομα με ειδικές ανάγκες ή θα είναι και σε άλλα σημεία? Θα είναι και στις διαβάσεις, ξεκινάμε και από τα σχολεία κυρίως. Ναι. Κυρίως στις ράμπες ΑΜΕΑ, αλλά και στις διαβάσεις των σχολείων εν πρώτης. Θα είναι πάνω από 200 μέσα από τα προγράμματα. Τώρα αυτά είναι μέσα από το πρόγραμμα Τρίτσης το ένα. Ναι. Έχει αρχίσει η εγκατάσταση. Είμαστε ο πρώτος Δήμος που γίνεται αυτό. Στη Νέα Ιωνία έχετε σημεία ελεγχόμενης στάθμευσης, εννοώ ότι υπάρχει πάρκινγκ για τους πολίτες, πληρώνουν, υπάρχει κάποιο αντίτιμο? Αυτό το πάρκινγκ είναι αυτό το οποίο πλέον υπογράψαμε προγραμματική σύμβαση με την περιφέρεια. Θα ξεκινήσει μέσα στον πρώτο μήνα του 26. Ναι. Και το τέλος του 27 θα είναι ένα πάρκινγκ 360 θέσεων υπόγειο, ακριβώς δίπλα στο σταθμό του τρένου. Αυτό θα βοηθήσει πολύ. Προφανώς θα βοηθήσει πολύ και είναι μεγάλο θέμα να υπάρχουν πάρκινγκ, δεν το συζητούμε. Ειδικά εδώ στην Ελλάδα που έχουμε μάθει όλοι να κυκλοφορούμε με τα αυτοκίνητα. Το θέμα είναι στο Δήμο της Νέας Ιωνίας, άμα παρκάρω εγώ στο δρόμο, είναι σαν το κέντρο της Αθήνας που πληρώνουμε κάποια αντίτιμο ή όχι? Όχι, δεν έχουμε βάλει ελεγχόμενη. Έχουμε κάνει τη μελέτη για την ελεγχόμενη στάθμευση και να καταλάβετε το μέγεθος του προβλήματος. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν στο κέντρο της πόλης 450 θέσεις, οι οποίες είναι σε εισαγωγικά νόμιμες, γιατί δεν είναι. Μάλιστα. Δεν μιλάω για τη διπλοστάθμευση. Μιλάμε για τη μία τη σειρά. Αν αυτή τη στιγμή κάνουμε την ελεγχόμενη στάθμευση, θα έχουμε μόνο 180. Αντιλαμβάνεστε ότι έτσι όπως είναι δομημένο το κέντρο της πόλης, χρειάζονται παρεμβάσεις και ρημοδομικού χαρακτήρα. Ναι. Θα το κάνουμε όμως παράλληλα, αφού διασφαλίσουμε τις 360 θέσεις στο υπόγειο πάρκινγκ, θα κάνουμε και την ελεγχόμενη. Για να μπορούμε να έχουμε και επισκεψιμότητα, γιατί έχουμε πάρα πολλούς που χρησιμοποιούν το τρένο σαν μετεπιβίβαση. Είναι άνθρωποι που φεύγουν από το πρωί και έρχονται αργά το βράδυ. Αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί βέβαια μες στο κέντρο της πόλης. Θα πρέπει να παρκάρουν έξω από αυτό, ώστε να έχουμε τους πελάτες, πολίτες τέλος πάντων και επισκέπτες να έχουν προσβασιμότητα, να ανθίσει και το κέντρο το εμπορικό, που έχει μια μεγάλη ιστορία στην πόλη. Άρα οι οδηγοί που κινούνται στην Νέα Ιωνία γνωρίζουν ότι σε ράμπες και σε διαβάσεις και έξω από σχολεία για αρχή, κύριε Δήμαρχε, θα υπάρχουν αυτοί οι αισθητήρες. Υπάρχει ένδειξη, θα ενημερώνονται οι οδηγοί ότι υπάρχουν? Και με συνέντευξη τύπου. Θα υπάρξει μια καμπάνια και με συνέντευξη τύπου και με μπάνερ και με διάφορες άλλες εφαρμογές, αλλά και με hard copy, τα οποία θα μοιραστούν προκειμένου να έχουν το νου τους. Εμείς τις διαβάσεις τις έχουμε εδώ και καιρό καταφέρει να τις σέβονται, αλλά τι κάνουν? Πολλές φορές πηγαίνουν λίγο πιο έξω από τη διάβαση και παρκάρουν, το αφήνουν για 3, 4, 5, 6 λεπτά. Τώρα εκεί την ώρα υπάρχει πρόβλημα για το άτομο με αναπηρίες. Το πρόστιμο αυτό πόσο θα είναι? αποτρέψει. Το πρόστιμο αυτή τη στιγμή με το νέο κανονισμό καθαριότητας που βάζουμε σε αυτές τις περιπτώσεις είναι αρκετά τσουχτερό, είναι πάνω από 100 ευρώ.
θα ψηφιστεί, μάλλον ψηφίστηκε ο κανονισμός ο καινούριος, και θα πρέπει να το έχουν υπόψη τους, γιατί είναι από τις περιπτώσεις που δεν συγχωρούνται, ούτε μπορούμε να πούμε ότι θα κάνεις μια αίτηση για θεραπεία. Δεν υπάρχει και καλά κάνετε. Δεν το συζητάμε και μακάρι να σας αντιγράψουν και οι υπόλοιποι δήμοι. Δεν υπάρχει θέμα. Αυτό που κάνετε είναι αυτονόητο. Δεν θα έπρεπε, είναι αυτονοήτως το δεδομένο ότι δεν θα πρέπει να παρκάρουμε εκεί. Αλλά όσοι πηγαίνουν και παρκάρουν, αυτό που κάνετε, μπράβο σας και καλά κάνετε, και μακάρι να βρείτε και μιμητές από τη στιγμή που υπάρχει αυτή η τεχνολογία, η οποία πραγματικά λύνει αρκετά προβλήματα. Όντως, ευχαριστούμε πολύ. Βοηθάει γιατί μας διασυνδέει και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, και ευχαριστούμε και εσένα. Βίκυ Καλοφωτιά στο ρεπορτάζ. Ευχαριστούμε πολύ.